Forte canzone con un stemma a rete. Buongiorno amici, buonasera, come stai? Benvenuti nel mio canale YouTube. Τελικός αέρας, όπως καταλάβετε, στο μέλισσουλο καναλό μας. Και φυσικά, τι άλλο θα μπορούσαμε να κάνουμε πέρα από ένα φινετσάτο ιταλικό τιραμισού. Αγαπάμε Ιταλία, αγαπάμε Μιλάνο, αγαπάμε μακαρονάδες, πάστα, πίτσα, όλα. Αλλά φυσικά αγαπάμε και τα Ιταλικά, όλα αυτά τα ελαφριά γλυκά. Θα κάνουμε ένα πολύ εύκολο τιραμισού, όχι το κλασικό με την κρέμα σαμπαγιόν που κάνουμε, μία πιο ανάλαφρη εκτέλεση που μπορεί να την κάνει οποιοδήποτε, ακόμα και κάποιος που δεν έχει ασχοληθεί ποτέ με τη ζαχαροπλαστική. Παιδιά, εργένιδες, μαμάδες που δεν έχουν πολύ χρόνο, όλοι. Τόσο απλή, αλλά πάμε γρήγορα να δούμε τελικά. Για το τιραμισού θα χρειαστούμε 2 πακέτα σαβαγιάρ, 500 ml κρέμα γάλακτος κρύα, 400 γραμμάρια τυρί Φιλαδέλφια ή μασκαρπόνε, 100 γραμμάρια άχνη ζάχαρη, 250 ml εσπρέσο, κουβερτούρα σε ξύσμα, 50 ml Baileys και κακάο για το πασπάλισμα. Εύκολα υλικά, εύκολα τα βήματα και η εκτέλεση της συνταγής μας και θα το δείτε κιόλας τώρα καθώς θα ξεκινάμε. Θέλουμε κρέμα γάλακτος όπως είπαμε, υλικά που έχουμε συνήθως όλοι στο σπίτι, στα ντουλάπια, στο ψυγείο μας. Το μοναδικό πράγμα υλικό που ίσως δεν έχουμε μπορεί να είναι τα μπισκότα σαβαγιάρ. Παίρνουμε την κρέμα γάλακτος, την βάζουμε στο μίξερ μας να χτυπηθεί μαζί με την άχνη ζάχαρη, να γίνει μια ωραία σαντιγί. Παράλληλα, σε ένα μπολ όσο χτυπάμε την κρέμα γάλακτος για να την κάνουμε σαντιγί, ανακατεύουμε το τυρί κρέμα. Εγώ εδώ πέρα έχω χρησιμοποιήσει Φιλαδέλφια, εσείς αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και μασκαρπόνε. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά την κρέμα τυριού, να μαλακώσει και έπειτα θα ενσωματώσουμε τις δύο κρέμες. Μπορούμε, αν θέλουμε, να βάλουμε κάποιο λικέρ μέσα στην κρέμα τυριού για να ενισχύσουμε λίγο τη γεύση. Εγώ συνήθως προτιμώ να βάζω Baileys. Το Baileys έχει σαν βάση, όπως ξέρουμε, τον Irish Coffee, άρα δίνει περισσότερη ένταση στη γεύση του καφέ, που χαρακτηρίζει φυσικά το τιραμισού μου. Προσθέσαμε και το Baileys, ανακατέψαμε με μαλακές και απαλές κινήσεις και τώρα θα πάμε να ενσωματώσουμε τη μία κρέμα στην άλλη. Δεν θα βάλουμε στο μίξερ γιατί θα σφίξει πολύ. Θέλουμε να βάλουμε την κρέμα τυριού μέσα στη σαντιγί και με πολύ απαλές, δεν μ' ακούτε, το ξέρω, και με πολύ απαλές κινήσεις να ενσωματώσουμε τα δύο, αλλά πρέπει πρώτα να χτυπήσουμε το σύρμα μας, να καθαρίσουμε το μίξερ μας. Va bene, allora, la mia crema è pronta. Sono pronta, εγώ είμαι έτοιμη. Τέλος πάντων, θέλω να πω στα ιταλικά ότι η κρέμα μας είναι έτοιμη. Άρα τώρα θα πάμε να πάρουμε τα σαβαγιάρ μας, να ετοιμάσουμε και τον καφέ που θα τα βουτήξουμε τα σαβαγιάρ μέσα, γιατί το τιραμισού ένα πάρα πολύ βασικό είναι ο καφές. Και γι' αυτό πρέπει να επιλέξουμε έναν πάρα πολύ καλό καφέ, αρωματικό, γευστικό. Εγώ προτιμώ Coffee Berry, την ποικιλία την Premium, που είναι 100% αράμπικα. Είναι πολύ γλυκό, πιωτό, έτσι θα το δείτε και εσείς θα σας ταιριάξει. Φυσικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιο καφέ θέλετε. Κατά προτείνω εσπρέσο, αποφύγετε Nescafé, γιατί δεν θα δώσει τόσο ωραία τα αρώματα. Και είναι πάρα πολύ εύκολη διαδικασία. Θα τον έχουμε έτοιμο τον εσπρέσο μας και απλά θα βουτήξουμε τα σαβαγιάρ μέσα. Θα πάρουμε τα σαβαγιάρ, θα τα βουτήξουμε ένα-ένα στον καφέ και θα τα στρώσουμε στο ταψάκι μας. Το βουτάμε ίσα-ίσα να μαλακώσει γύρω-γύρω, να πάει ο καφές παντού. Δεν τα βουτάμε για πάρα πολλή ώρα γιατί θα έρθουν και θα μαλακώσουν και δεν θα έχει την υφή που θέλουμε για το γλυκό μας. Και συνεχίζουμε ένα-ένα. Με το κακάο είμαστε λίγο φιδωλοί. Δεν το μπουκώνουμε και πάρα πολύ, γιατί θα μας πικρίσει. Ίσα-ίσα θέλουμε να έχει αυτή την ωραία τη σπιρτάδα που δίνει το κακάο. Αν θα αφήσετε το τιραμισού για 5 περίπου με 6 ώρες στο ψυγείο, να παγώσει η κρέμα μας καλά, να μαλακώσουν τα σαβαγιάρ με τον καφέ έτσι, να αρωματιστούν και να γίνουν όπως πρέπει το γλυκό. Εγώ όμως ανυπομονώ και πάω να δοκιμάσω.
Και αν η Ιταλία είναι λίγο μακριά για σας, τι φέρνουμε πιο κοντά μας με ένα υπέροχο ιταλικό γλυκό. Τιραμισού. Πολλές κινήσεις. Μα αφού έτσι κινιέμαι πολύ εγώ. Δεν σ' αρέσει εσένα να κινιέμαι πολύ? Τόσο όσο τον αρέσει, θα κινιέμαι πολύ. Κυλιακούς. Πάμε.